Λέγομαι Μαρία Μίριελ Κράους και κατάγομαι από τη Γερμανία, αλλά μένω στην Κρήτη. Έχω μεγαλώσει στην Κρήτη. Είμαι καθηγήτρια βιολογίας και γερμανικών και προετοιμάζω τους μαθητές για τις πανελλήνιες εξετάσεις. Από φέτος είμαι και φοιτήτρια στο μεταπτυχιακό πρόγραμμα της εκπαιδευτικής ψυχολογίας στο Πανεπιστήμιο της Πάφου. Σήμερα θα σας μιλήσω για την διαπολιτισμική μάθηση και τη σημασία της στην γεφύρωση των πολιτισμικών διαφορών. Τα σύγχρονα κοινωνικά περιβάλλοντα χαρακτηρίζονται από πολιτισμικό πλουραλισμό, πράγμα που είναι εμφανές και στον χώρο της εκπαίδευσης. Σε αυτό το πλαίσιο, οι εκπαιδευτικοί καλούνται να εξασφαλίσουν τον σεβασμό και την αποδοχή όλων των διαφορετικών πολιτισμών. Οι εκπαιδευτικοί, στο πλαίσιο της δουλειάς τους, αναλαμβάνουν ένα περίπλοκο και απαιτητικό έργο, δηλαδή να χτίσουν τις γέφυρες που θα μειώσουν το χάσμα μεταξύ των διαφορετικών πολιτισμών. Ουσιαστικά, αναλαμβάνουν να καταργήσουν ή να αποδυναμώσουν τα γλωσσικά, θρησκευτικά, πολιτισμικά εμπόδια που χωρίζουν τους ανθρώπους. Αυτό μπορεί να γίνει μέσω της καλλιέργειας της διαπολιτισμικής κατανόησης και συναίσθησης, οι οποίες επιτυγχάνονται με την διαπολιτισμική επαφή και την ανταλλαγή σκέψεων, αξιών, συνηθιών και παραδόσεων. Οι μαθητές χρειάζονται γνώσεις και ικανότητες που θα τους επιτρέπουν να κατανοήσουν, να σεβαστούν και να εκτιμήσουν τους άλλους πολιτισμούς. Έτσι, η διαπολιτισμική επαφή και ο διάλογος είναι απαραίτητα και η διαπολιτισμική εκπαίδευση παρέχει αυτή τη δυνατότητα στο πλαίσιο της τάξης. Η διαπολιτισμική μάθηση αναφέρεται στην απόκτηση των γνώσεων, των δεξιοτήτων και των στάσεων που απαιτούνται για την αλληλεπίδραση με διαφορετικούς πολιτισμούς. Απότερος σκοπός είναι η καλλιέργεια του σεβασμού και της αποδοχής των διαφορετικών πολιτισμών σε κοινωνικό επίπεδο, ώστε οι κοινωνίες να χαρακτηρίζονται από ειρηνική συνύπαρξη και ισότητα. Οι μαθητές χρειάζονται γνώσεις και ικανότητες που θα τους επιτρέπουν να κατανοήσουν, να σεβαστούν και να εκτιμήσουν τους άλλους πολιτισμούς. Έτσι, αυτή η προσέγγιση βασίζεται στην αντίληψη ότι κάθε πολιτισμός ενέχει σημαντικά στοιχεία που αξίζει να γνωρίσουμε. Πιο συγκεκριμένα, οι γνώσεις που χρειαζόμαστε για να επιτύχουμε τη διαπολιτισμική επάρκεια είναι η πολιτισμική επίγνωση, δηλαδή η καλή γνώση του δικού μας πολιτισμού. Σε επίπεδο ικανοτήτων, η ελαχιστοποίηση του εθνοκεντρισμού, δηλαδή η αντιμετώπιση της δικής μας κουλτούρας ως κυρίαρχης και σωστής, απαιτεί την παρατήρηση των συνηθιών μας. Για να αντανακλώνται τα παραπάνω στη συμπεριφορά μας, απαιτείται ο σεβασμός και η διάθεση για εξερεύνηση άλλων πολιτισμών. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε πώς να επικοινωνήσουμε κατάλληλα με τους άλλους για να τους δείξουμε σεβασμό. Οι εκπαιδευτές ενηλίκων χρειάζεται συχνά να διαχειριστούν ακροατήρια που περιλαμβάνουν μαθητές από διαφορετικά πολιτισμικά υπόβαθρα. Για παράδειγμα, μια τάξη μπορεί να αποτελείται από γηγενείς και μετανάστες, οι οποίοι μπορεί να αντιμετωπίζουν κοινωνικό αποκλεισμό και προκαταλήψεις από τους συμμαθητές τους. Η διαχείριση ενός τέτοιου ακροατηρίου, αποτελούμενου από ενήλικες, είναι δυσκολότερη, καθώς τα στερεότυπα, οι προκαταλήψεις και οι στάσεις απέναντι στο διαφορετικό είναι καλά παγιωμένες. Σε αυτή την περίπτωση, είναι απαραίτητο ο εκπαιδευτικός να γεφυρώσει τις διαφορές στο ακροατήριό του. Η μάθηση και η άμεση επαφή με άλλους πολιτισμούς μπορεί συχνά να αποδεχτεί πολύ αποτελεσματική για την καλλιέργεια του σεβασμού και την άρση των προκαταλήψεων και των στερεοτύπων. Έτσι, μπορεί να επιτευχθεί ένα συμπεριληπτικό περιβάλλον που βοηθάει όλους τους μαθητές να νιώσουν αποδεκτοί και μέλη μιας ομάδας. Συμπερασματικά, η διαπολιτισμική μάθηση επιτρέπει στους μαθητές την απόκτηση γνώσεων, δεξιοτήτων και στάσεων απέναντι στην διαφορετικότητα που ενισχύουν τον σεβασμό για τους άλλους πολιτισμούς.